Και κάτω και πάνω φωτεινή. Τι λέγατε φωτεινή. Τι μας παίρνει. Για να δω τα ποδαράκια σου φωτεινή. Ω, προχώρα φωτεινή. Δεν πρέπει να φαίνεται τίποτα. Το χάνει. Νίκο, δεν θέλει να μας φωτογραφία. Προχώρα θέλω, ναι, θα σε βγάλω. Είναι στο νοσοκομείο να μάθουμε. Μέσα. Έλα. Μια άλλα μυστική να βγάλουμε. Μέσα. Δεν να το κάνω το πρωί, τώρα τραβά. Μέσα. Τώρα τραβά. Ποια να τραβήξω να γελάσουμε λιγάκι. Για να σας δω. Για να δω εδώ ομορφιές. Ποδαράκια, τα πλήραμε τα ποδαράκια. Θα τα πλήραμε μετά. Άμα τα λέγαμε πάλι τώρα, δεν σας φορέσα και μπαντήλα. Ναι, εγώ είμαι το Αντωνάκη, τι έγινε? Όχι, δεν παίρνω. Εγώ έβαλα και... Sorry. Τις δώσαμε.